Γεια σας και καλώς ήρθατε. Είμαι η Γωγώ και σήμερα σας δίνουμε 3 ιδέες για χριστουγεννιάτικες κάρτες. Τα υλικά όπως πάντα θα τα βρείτε και στην περιγραφή. Πρώτα παίρνουμε ένα ορθογώνιο κομμάτι χαρτόνι και το διπλώνουμε στη μέση. Στο τέλος κάνουμε το ίδιο και σε ένα κομμάτι άσπρο χαρτόνι. Κόβουμε το άσπρο χαρτόνι και στη συνέχεια θα το κόψουμε άλλη μια φορά οριζόντια και κάθετα για να το κάνουμε πιο μικρό. Αφού γίνει αυτό, κολλάμε το άσπρο χαρτόνι πάνω στο κόκκινο. Στη συνέχεια παίρνουμε το κόκκινο χαρτόνι, το διπλώνουμε στη μέση, σχεδιάζουμε πάνω ένα γάντι και το κόβουμε. Με αυτόν τον τρόπο θα έχουμε 2 γάντια. Τα κολλάμε και αυτά πάνω στην κάρτα. Έπειτα, σε άσπρο χαρτόνι, φτιάχνουμε 2 στρογγυλεμένα ορθογώνια και τα κόβουμε. Αυτά θα κολληθούν πάνω από τα γάντια. Με το μαύρο μαρκαδόρο φτιάχνουμε ένα σκοινί να κρατάει τα γάντια, το οποίο καταλήγει σε ένα φιόγκο. Αν θέλουμε, γράφουμε και μία ευχή στο κάτω μέρος. Και η πρώτη μας κάρτα είναι έτοιμη. Πάμε να δούμε τη δεύτερη. Με τον τρόπο που είδαμε πριν, φτιάχνουμε μία βάση για κάρτα και με το φιγουροκόφτη κόβουμε μερικές χιονονυφάδες. Τώρα στο καφέ χαρτόνι φτιάχνουμε ένα οβάλ και μισό οβάλ και τα κόβουμε. Αυτά θα είναι το κεφάλι και το σώμα του ταράνδου που φτιάχνουμε. Αφού τα κολλήσουμε, σε μαύρο χαρτόνι φτιάχνουμε ένα μικρότερο οβάλ που θα χρησιμοποιηθεί σαν στόμα. Και με το φιγουροκόφτη θα κόψουμε έναν μικρό κόκκινο κύκλο που θα χρησιμοποιηθεί σαν μύτη. Τα κολλάμε και αυτά πάνω στην κάρτα. Τώρα και πάλι στο καφέ χαρτόνι σχεδιάζουμε τα κέρατα του ταράνδου και τα κόβουμε και αυτά. Τα κολλάμε και αυτά στην κάρτα και θα συνεχίσουμε φτιάχνοντας τα 2 μπροστινά πόδια του ταράνδου. Τα αφήνουμε στην άκρη και στο άσπρο χαρτόνι θα φτιάξουμε 2 μικρά ορθογώνια, τα οποία θα κολληθούν στο στόμα του ταράνδου σαν δόντια. Έπειτα στο κόκκινο χαρτόνι θα φτιάξουμε ένα κασκόλ για τον τάρανδο. Μπορείτε αν θέλετε να το κάνετε σε 2 μέρη όπως εγώ ή διαφορετικά ενιαίο.
Στο άσπρο χαρτόνι θα φτιάξουμε επίσης και ένα βιβλίο που θα κρατάει ο τάρανδος με τον τρόπο που βλέπετε. Τώρα κολλάμε και τα μπροστινά πόδια που είχαμε αφήσει πριν στην άκρη. Αν θέλουμε μπορούμε να φτιάξουμε στο μαύρο χαρτόνι 2 μικρά τετραγωνάκια, τα οποία αφού τα κόψουμε και τα κολλήσουμε θα είναι το κάτω μέρος των ποδιών. Τέλος, μπορούμε να διακοσμήσουμε το χώρο γύρω-γύρω με χιονονυφάδες. Και η δεύτερη κάρτα μας είναι έτοιμη. Πάμε και στην τρίτη και τελευταία. Διπλώνουμε στη μέση ένα σκούρο μπλε χαρτόνι, το οποίο θα είναι η βάση της κάρτας. Μετράμε τις διαστάσεις με ένα άσπρο χαρτόνι και το κόβουμε. Το άσπρο αυτό θα είναι το χιόνι. Αν θέλουμε, κόβουμε τη μία μεριά με τον τρόπο που βλέπετε. Αφού το κολλήσουμε πάνω στην κάρτα, σε άσπρο χαρτόνι με τη βοήθεια ενός ποτηριού ή με ένα διαβήτη, θα φτιάξουμε 6 κύκλους. Θα τους κόψουμε και θα κολλήσουμε τους 3 πάνω στο χιόνι. Στη συνέχεια σε κόκκινο χαρτόνι φτιάχνουμε 3 ορθογώνια και τα κόβουμε. Μπορούμε να τα διπλώσουμε στη μέση και να τα κόψουμε ελαφρώς λοξά για να δώσουμε την αίσθηση ότι πρόκειται για κάποιο βιβλίο. Τα κολλάμε πάνω από τους κύκλους και τέλος κολλάμε και τους υπόλοιπους κύκλους πάνω από αυτά. Στο πορτοκαλί χαρτόνι τώρα φτιάχνουμε 3 μικρά τρίγωνα και τα κόβουμε. Στο μαύρο χαρτόνι φτιάχνουμε και 3 μικρά οβάλ και τα κόβουμε και αυτά. Όπως καταλάβατε είναι οι μύτες και τα στόματα των χιονανθρώπων. Τα κολλάμε πάνω στην κάρτα. Διακοσμούμε και πάλι με χιονονυφάδες και η τρίτη μας κάρτα είναι έτοιμη.
Ελπίζουμε να σας άρεσε μία από τις ιδέες που σας δώσαμε και να φτιάξετε μία από αυτές τις κάρτες φέτος. Ευχόμαστε καλά Χριστούγεννα σε όλους. Γεια σας!